Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να κατεβάσετε από ένα site δωρεάν παιχνίδια. Ναι, και το μόνο που θα χρειαστούμε είναι να ανοίξουμε το Google και γράφουμε το site το οποίο κατεβάζω τα παιχνίδια, είναι το Ocean of Games, το οποίο έχει πάρα πολλά παιχνίδια, πάρα πολλά παιχνίδια. Σε λεπτό να το γράψω. Ocean of Games. Και πατάτε στο πρώτο. Και εδώ έχει όλα τα παιχνίδια. Μπορείτε να ψάξετε, ας πούμε, να γράψουμε όχι Uncharted, να γράψουμε, ας πούμε, Gran Turismo. Μπορούσαμε να γράψουμε και Sims. Μπορούσαμε να γράψουμε και άλλα πράγματα. Ναι. Έχει εδώ, τώρα δεν βρίσκω το Gran Turismo, αλλά έχει, ας πούμε, το Grand Photo. Πατάμε εδώ πέρα. Και κάτω εδώ λέει download. Αυτό το download. Εδώ θα αρχίσει να χορτώνει. Θα πατήσετε αυτό εδώ πέρα. Φτώνει. Δείξει εδώ ένα λιοντάρι. Και θα σας βάλει αυτό εδώ. Και σε ένα zip θα αρχίσει να κατεβάζει το παιχνίδι. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο. Σας ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Κάντε ένα like, ένα subscribe και μπείτε στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο. Γεια σας!